Η μάχη των φίλων. Δύο φίλοι βρίσκονται στις τηλεφωνικές μας γραμμές για να διαγωνιστούν σε αυτό το υπέροχο παιχνίδι. Έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή τη φίλη μας τη Ξένια. Καλημέρα, Ξένια. Καλημέρα, Χρήστο. Καλημέρα. Καλημέρα, από πού μας καλείς? Από Λευκοσία. Τέλεια, τέλεια, τέλεια. Αγαπούμε τη Λευκοσία μας. Και στην άλλη τηλεφωνική γραμμή έχουμε το φίλο τον Ανδρέα. Καλημέρα, Ανδρέα. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Από πού μας καλείς εσύ, Ανδρέα μου? Από Λευκοσία. Α, είναι. Δόξα σε ο Θεός. Παίζει να είναι και η πρώτη φορά που διαγωνίζονται δυο φίλοι από τη Λευκοσία και είμαστε έτσι πολλά χαρούμενοι γιατί. Θα είναι τέλεια. Θα νικήσει η Ξένια. Θα νικήσει ο Ανδρέας. Μα γιατί κάποια πράγματα αφού τα ξέρουμε που πριν, γιατί δεν τα λέμε. Κοιτάξτε να δεις, θα κερδίσει ο Ανδρέας. Ανδρέα, είσαι. Θα νικήσουν οι άντρες. Έτσι, έτσι. Δούμε, Ανδρέα, μου κράτα μικρό καλάθι. Σας θέλω έτσι μάχη μου. Μπράβο, Ξένια. Θα δείτε πως θα κερδίσει. Εγώ ξέρω ποιος θα κερδίσει, αλλά θα σου το πω. Ναι, μην το κρατάς κρυφό. Θα κερδίσει ο καλύτερος. Mm. Και ξέρουμε ποιος είναι ο καλύτερος. Να ξεκινήσω. Λοιπόν, τρεις ερωτήσεις γυναικείου χαρακτήρα θα υποβάλω. Θα υποβάλει εγώ στον. Στην, συγγνώμη. Θα υποβάλει η Μαρία Ξαβεθέση. Λοιπόν, τρεις ερωτήσεις γυναικείου χαρακτήρα θα υποβάλω εγώ στον Ανδρέα. Ναι, μπράβο. Και τρεις ερωτήσεις ανδρικού χαρακτήρα θα υποβάλει ο Χρήστος στη φίλη την Ξένια. Μπράβο. Εάν έρθετε ισοπαλία, θα πρέπει να πάμε στον ξαφνικό θάνατο. Θα σας γίνει μια ερώτηση γενικού ενδιαφέροντος. Και ο πρώτος που θα απαντήσει κερδίζει. Κατανοητό? Ναι. Καλή επιτυχία και στους δύο. Ξεκινάω εγώ με τον Ανδρέα. Ωραία. Καλή επιτυχία, Ανδρέα. Thank you. Ανδρέα, η Ποκαχόντας ήταν Ινδιάνα ή Μεξικάνα? Ινδιάνα. Γεια μου, ρε Ανδρέα, ξέρεις τα. Θα του πεις. Λοιπόν, Ξένια μου, στο επόμενο παγκόσμιο πρωτάθλημα ποδοσφαίρου, δηλαδή το Μουντιάλ, ξέρεις, το Μουντιάλ είναι το πράγμα που κάθονται όλοι οι Ανδρέες και θεωρούν το καλοκαίρι που δουν το μάπα, που κάθε 4 χρόνια γίνεται. Φέτος θα διεξαχθεί σε μία χώρα το καλοκαίρι. Σε ποια θα γίνει, στην Αργεντινή ή στη Ρωσία? Αργεντινή. Όχι. Δύσκολες οι ερωτήσεις που κάνει. Ήταν 50%. Και μάλιστα είναι η πρώτη φορά που θα διεξαχθεί το Μουντιάλ σε δύο ηπείρους, γιατί οι μισές πόλεις που είναι να διεξαχθεί θα είναι στην Ευρωπαϊκή Ρωσία και οι άλλες στην Ασιατική. Εμάς κοφτιά, χάσαμε. Λοιπόν, τώρα θα ρωτήσω τον Ανδρέα. Κλειμένοι αποχωρούν. Σταματά, εν ώρα σου. Ανδρέα, η Αντιγόνη ήταν κόρη του Ειδίποδα ή του Έαντα? Ειδίποδα. Επαναγία μου, α! Ναι. Yes. Λοιπόν, αγαπημένη μου Ξένια. Με τι λέει αγαπημένη που σου κάνει δύσκολες ερωτήσεις? Ξένια μου, ξέρεις πως είναι παιχνίδι και αγαπώ σε, ναι. Ναι. Thank you. Λοιπόν, το γνωστό το τραγούδι που λέει αραπίνες, λάγνες, ερωτιάρες, ξέρεις το, ναι. Με ουίσκι και κλικές κιθάρες. Ναι. Ναι. Λοιπόν, θα σου πω τρία ονόματα και θέλω να μου πεις το ένα όνομα που δεν τραγούδισε δισκογραφικά το τραγούδι. Εντάξει, γιατί τραγούδισε το πάρα πολλοί κόσμος. Το τραγούδισε ο Στελάκης ο Περπινιάδης, ο Αντώνης ο Ρεπάνης ή ο Ντέμης ο Ρούσος? Έλα, εμπόλα. Ντέμης ο Ρούσος. Όχι, άκουσε με. Ποιος δεν το τραγούδισε? Ποιος δεν το τραγούδισε, ο Στελάκης ο Περπινιάδης, ο Αντώνης ο Ρεπάνης ή ο Ντέμης ο Ρούσος? Ο Αντώνης ο Ρεπάνης. Ναι. Πήρες στο λαιμό σου, Μαρίνα. Γιατί ο Αντώνης ο Ρεπάνης είναι υπαρκτό πρόσωπο. Όλε, παιδί μου. Ήταν ο Ντέμης ο Ρούσος. Ήταν ο Ντέμης ο Ρούσος. Και πήρα στο λαιμό. Πήρες στο λαιμό σου, γιατί είπε το σωστά στην αρχή. Μα ξέρω να κι εγώ. Περίμενα πως θα είναι επιμένει. Οπότε έχω να πω. Φίλε μου, Ανδρέα, θέλω να σου πω πως. Ξένια, εγώ φταίω. Ενάρτω να σε πάρω εγώ στο Κυπριακό, αγάπη μου, που μένω. Άκου να. Εσύ τα μας έβαλες τρία ονόματα, ρε. Εσύ φταίς, παλέ. Γιατί. Να σου σύρω κάτι. Επίστευα πω. Κάσε εδώ την πένα. Άκου, είκοσε με την πένα. Βρίασες με πάρα πολλά. Επίστευα πω, ρε Πανίς, ήταν πολλά. Εύκαλε μάτι πω, θα ήταν. Και γιατί έβαλε έτσι παγίδα τη ακροάτρια? Γιατί ο Ντέμι Ρούσο αποκλείεται να τραγουδούσε. Αεραπίνε, μάτε, νεοποδιάρι. Είχε δίκαιο η Ξένια. Είδε το αίσθηκτο τη Ξένια. Τζάφηκε μερε να την παρασύρω. Να σου πω εγώ. Σπιούνε τη κατοχή. Όχι, πιστεύω πω θα είναι η Ξένια θα πει όχι, όχι. Σιωπή!
Είναι ο Ντέμις Ρούσος. Με μιλάς. Λοιπόν, αγαπημένη μου Ανδρέα, θα σε επικοινωνήσω μαζί σου γιατί έχεις κερδίσει 30 ευρώ από το λατρεμένο εστιατόριο των Κυπριακών. Η Μαρίνα θα φάει το ρεπανάκι της γιατί πήρε το λεμόν της στη Ξένια. Φρέσκο, φρέσκο. Λοιπόν, να έχετε μια καταπληκτική μέρα. Σα ευχαριστούμε. Να ξαναφύγει να παίξει μια ημέρα. Θα πάρει το αίμα σου πίσω. Θα μείνει έτσι με την ιστορία. Εξεγέλασε μα. Φιλιά πολλά και στου δύο. Η μάχη των φίλων.